αγώνα η οποία έχει εκλεγεί μέσα από διαδικασίες 100% δημοκρατικές. Καταρχήν πρέπει να δηλώσουμε ότι απαρτίζεται από φορείς. Φορείς εκλεγμένα. Και της ανετέθη στις 31 Ιουλίου με μια συγκέντρωση στην Ιμβολίτσα, σε συγκέντρωση που είχε καλέσει τους πάντες σε αυτόν τον νομό να παραστούν, της ανετέθη να διαχειριστεί το θέμα Καλαμά μαζί με τον λαό με βασικές αρχές. Να αποκλειστεί από αποδέκτης ο ποταμός Καλαμάς και η λίμνη Παγκώτης των Ιμανίων των πάσης φύσεως λιμάτων, έστω και βιολογικά καθαρισμένο. Δεύτερος όρος, η Επιτροπή θα κινείται μακριά από κόμματα. Και τρίτος όρος, θα αντιμετωπίσει το όλο πρόβλημα δυναμικά, γιατί μέχρι τότε οι προϋπάρχουσες επιτροπές, στις οποίες εμείς ορισμένοι έχουμε διατελέσει μέλη, μόνο με ευχολόγια και ethnografίες προσπαθούσαν να φέρουν κάποιο αποτέλεσμα το οποίο και δεν επετέφθη. Εσείς από ποιο χωριό είστε? Είμαι από το Ράι. Ζείτε χρόνια εδώ στην περιοχή? Είμαι από τότε που γεννηθήκαμε πολλά χρόνια. Σήμερα είναι μολυσμένος ο Καλαμάς? Λίγο πράγμα έχει, αλλά όχι πολύ πράγμα, έχει λίγο πράγμα. Έχει μια σχετική μόλυνση, αλλά πάντοτε ήταν καθαρός και αποδοτικός. Τα έργα τα οποία γίνηκαν εδώ, γίνηκαν με την προϋπόθεση να αποδώσει. Η πορεία κατευθύνεται από διακλάδωση Νέας Ελευκίας για Ηγουμενίτσα. Καλωσορίζουμε στο σημερινό αγωνιστικό πανθεσπρωτικό προσκλητήριο. Σε αυτό το πρωτόγνωρο πραγματικά για το νομό μας προσκλητήριο. Σε αυτό το σχολείο αγώνα για τον Καλαμά αλλά και για μελλοντικές κινητοποιήσεις. Καλούμε όλο τον κόσμο που βρίσκεται πιο μακριά να πλησιάσει στο χώρο της συγκέντρωσης. Πριν ξεκινήσουμε από μεριές της Επιτροπής Αγώνα, κάνουμε έκκληση σε όλους τους υπαλλήλους να κατέβουν κάτω, να διαδηλώσουν μαζί με τον λαό. Προηγούμενη Παρασκευή, μετά τη συνέντευξη τύπου που κλιμάκιο της Επιτροπής έδωσε στο αστυνομικό τύπο, το πρόβλημα Καλαμά έχει πάρει πανελλήνια διάσταση. Δρόμος προς Αθήνα, Ηγουμενίτσα Αθήνα, φρακαρισμένος. Είναι ενωμένος και αποφασισμένος, είναι εννέα με τους αγώνες,
οίκη του δεσποτικού λαού και κανείς δεν μπορεί να τον εκτελέσει. Η νεανιά της πόλης μας έδειξε σήμερα με αυτόν τον πρωτόγνωρο τρόπο ότι είναι μαζί μας. Χαιρετίζουμε αυτή τη συμμορία. Ευχαριστούμε την νεανιά της πόλης μας που μας συνεχίζει, θα κλιμακωθεί, θα βρούμε κι άλλους τρόπους κι άλλες μορφές να δείξουμε στην κυβέρνηση και σε όσους δεν θέλουν να μας ακούσουν ότι δεν θα σταματήσουμε, ότι δεν θα υποχωρήσουμε αν δεν δικαιωθούμε. Κάθε μέρα που μεγαλώνει η ένταση, η διαμαρτυρία και ο αγώνας του δεσποτικού λαού. Ναυτικό κόμπο κάνε. Από εδώ μας πάρει.
εκπρόσωπος της Εκκλησίας και σαν υπεύθυνος πνευματικός πατέρας της περιοχής αυτής, ακούγοντας τον παλμό της καρδιάς του δεσποτικού λαού, έρχομαι να συμπαρευρεθώ, να συμπαρασταθώ κοντά σας. Ούτε πάλι είναι δυνατόν να λέμε πήραμε απόφαση. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτε άλλο. Το αποφασίζω και διατάζω θυμίζει άλλες παλιές μαύρες σκοτεινές ημέρες. Κάθε μέρα, κάθε ώρα, κάθε μέρα και νύχτα, εδώ κοντά μας, στην Οικουμενίτσα, σε όλα τα μετερίζα που πηγαίνουν στην Πυλόγονη, στην Βροσίνα, στον Αδοχώρη, στον Βρεκοχώρη και στην Αόδα. Είναι συγκινητική η προσφορά χρημάτων για τον αγώνα. Σε αυτή την πρόταση της Τοπικής Ένωσης Δήμων και Κοινοτήτων, η οποία συμπαρετάχθη στον αγώνα. Έχουμε να απαντήσουμε. Ναι, δεχόμαστε το διάλογο με την κυβέρνηση, αλλά στην Οικουμενίτσα, γιατί δεν θέλουμε να εγκαταλείψουμε το μετερίζει. Δεν θέλουμε να φύγουμε από τις επάλξεις. Και θα φτάσει στην κυβέρνηση, ούτως ώστε να αναγκαστεί τελικά να υποχωρήσει, να αλλάξει την άποψή της και να απορριφθεί ο Καλαμάς σαν αποδέκτης και να δικαιωθεί τελικά ο δεσποτικός λαός. Η νίκη είναι κοντά μας. Η νίκη είναι κοντά μας. Λαέ της Θεσμορδίας. Οι συνάδελφοί μου της αντιπροσωπείας της ΤΕΠ Κερκύρας και εγώ σας απευθύνομαι τον θερμό αγωνιστικό χαιρετισμό του κερκυραϊκού λαού. Από σήμερα το πρωί, πραγματοποιώντας τη δεύτερη φάση των προγραμματισμένων εκδηλώσεών μας, έχουμε επιτύχει κατά 100% πανκερκυραϊκή απεργία έχει καταληφθεί από τις πρώτες πρωινές ώρες το αεροδρόμιο και έχει αποκλειστεί παντελώς το νέο λιμάνι με πορθμία. Ελέγχονται οι δρόμοι και τα πάντα έχουν νεκρώσει. Γύρω στα 40 δρομολόγια αεροπορικά σήμερα και αύριο ματαιώνονται και το θέμα μας, το θέμα του μεγάλου και ανυποχώρητου αγώνα για τον Καλαμά ήδη διεθνοποιείται.
καταληφθεί επίσης το Διοικητήριο, η Γενική Γραμματεία Ιωνίων Νήσων και όλα γενικώς στα δημόσια κτίρια. Εντάξει, καλά είναι. Αυτά έχουμε 23 μέρες σήμερα. Να τα γράψουμε. Ναι, θα τα γράψουμε πρωτοσέλιδο, να περιμένετε. Ναι, θέλει και πρωτοσέλιδο. Δεν λέτε και στο τρίτο φύλλο καλά είναι. Είναι σκισμένο να δείξει. Άστο να πασάρει. Άστο να πασάρει. Η Επιτροπή Αγώνα καλεί τον κόσμο και τους αστυνομικούς που βρίσκονται μέσα στην ομαρχία να βγουν έξω. Η Επιτροπή Αγώνα θα ακυρώσει και την πρωινή πόρτα της ομαρχίας. Αυτή τη στιγμή καλούμε τους αστυνομικούς να φύγουν από την πρωινή πόρτα της ομαρχίας. Θα ακυρωθεί και αυτή.
που στους κάμπους μας δίνει ζωή, κινδυνεύει όφρος να γίνει και της μόλυνσης του τόπου πηγή. Είχατε εξουσιοδοτήσει, πήγαμε όλη η Επιτροπή Αγώνα στον κύριο Υφυπουργό Εσωτερικών. Του θέσαμε το αίτημά μας, δηλαδή ο κύριος Υφυπουργός με τον κύριο Περιφερειάρχη και με τον κύριο Νομάρχη και με άλλους υπηρεσιακούς παράγοντες να δεχτεί και με δημοσιογράφους να δεχτεί κατά αποκλειστικότητα την Επιτροπή Αγώνα για να συζητήσει μόνο το θέμα Καλαμά. Ύστερα από ορισμένες διαβουλεύσεις και συζητήσεις καταλήξαμε στο εξής. Να προηγηθεί, εμείς βέβαια προτάξαμε πρώτα να προηγηθεί η δική μας η συνάντηση και η συζήτηση με τον κύριο Υφυπουργό. Οι πατριώτες! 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 Καταλαβαίνουμε την αγανάκτησή σας. Την καταλαβαίνουμε την αγανάκτησή σας. Είμαστε κι εμείς αγανακτισμένοι με τη στάση των φορέων και της κυβέρνησης. Πατριώτες, είναι πρόκληση και για μας τα μεγάφωνα. Γι' αυτό όλοι μαζί φωνάζουμε και η Επιτροπή Αγώνα πήγε τώρα να ζητήσει να κλείσουν. Φωνάζουμε το σύνθημα «Κλείστε τα μεγάφωνα». Δεν είπατε κύριε Υπουργέ ότι είμαστε μειοψηφία στο δεσποτικό λαό. Μιλήσατε για μειοψηφία της Επιτροπής μας, η οποία παρασύρει την υπόλοιπη Επιτροπή και το δεσποτικό λαό. Μην προσπαθείτε να μας ξεφύγετε. Η κυβέρνηση θα πάρει όλα εκείνα τα μέτρα, τα οποία θα διατηρήσουν το ποταμό Καλαμά καθαρό. Και δεσμεύεται πιο πέρα, σε αυτό που σας είπα πριν, στην χρηματοδότηση για την αποκαθάριση του. Πώς θα λέμε, το λέω σωστά παιδιά, όσοι δεν ξέρουν. Αποκαθάριση του, όχι. Την ήδη καθαρή, να διαθέσουμε χρήματα εδώ, την ήδη βρώμικη, να την ακαλακάσουμε. Έτσι, αποκαθάριση. Και όσο παρουσιαστούν οι νέες μελέτες, οι οποίες έχουν ήδη ανατεθεί σε επιστημονικούς φορείς. Έτσι μου πάει. Έτσι μου πάει.
7 Δεκάτου. 7 Δεκάτου πήρε απόφαση. Ο κύριος Τάφος μας είπε ότι ακόμη δεν έχει ανατεθεί. Οι αποφάσεις. Περιμένει τους φορείς να τους δεν έχει σε επιστημονικούς φορείς. Από την τεχνητές πρωτείας και αυτές. Δεν έχει ανατεθεί. Έως ότι παρουσιαστούν λοιπόν οι νέες μελέτες. Η κυβέρνηση δεν θεωρεί τον ποταμό Καλαμά ως τελικό αποδέκτη των λιμάτων των Ιωνίων. Θα στηρίξει εκείνες τις επιτροπές που θα κρατούν την περιβαλλοντική ισορροπία στην περιοχή, έστω και αν απαιτηθούν. Δαπάνες που δεν μπορώ να τις προσδιορίσω, γι' αυτό θέλω εγώ τη λέξη, όπως είπα 1, 2, 3, 4, 5 δις, επιπρόσθετες από την παρουσιάληση. Σε ποσόν εύλογο, ας το πω έτσι. Όλες οι μελέτες. Όλες οι μελέτες θα ελεγχθούν και θα εξεταστούν από επιστημονικούς φορείς και επιστημονικό συμβούλιο με προτάσεις των φορέων της Θεσπρωτείας και της Κέρκυρας και Επιτροπή Αγώνα. Βάλτε το παρακαλώ για να μην υπάρχει πρόβλημα. Ναι. Βάλτε, δεν έχω δισταγμό κανένα. Και με συμμετοχή εμπειρογνωμόνων του Παγκόσμιου Συμβουλίου Υγείας, του ΟΗΕ, αποκλειστικής επιλογής δικιάς σας. Και το έργο θα σταματήσει. Αυτό το λέω σε εκείνη μου την κοφτή, ότι η κυβέρνηση δεν θεωρεί τον ποταμό Καλαμά στο τελικό αποδέκτη έως ότου παρουσιαστούν νέες μελέτες. Αν θέλετε πιο πέρα διευκρίνηση, αυτονόητο, βάλτε αυτονόητο, ότι αναστέλλονται τα έργα για το διάστημα. Εσείς μας είχατε πει στην Αθήνα 6 μηνών, εμείς σας είπαμε 8, εδώ σας λέμε 10, 12 μηνών, 10 μηνών, 8-10 μηνών, το δεν έχω πρόβλημα. Πότε θέλεις να πω. Δεν κάνουμε εμείς πρόταση. Μην βάλετε καθόλου χρόνο. Να μην βάλετε. Να μου βάλετε και σε 2 μήνες. Απεριόριστος σε 2 μήνες. Απεριόριστος πέστε κύριε Βουλή. Απεριόριστος. Βάλτε το μέσα σε παράδειγμα. Καλά, μπορεί να σου πούνε οι άλλοι ότι μας το κάνεις μετά από 2 χρόνια. Δεν θέλω. Γι' αυτό μιλάω. Στο διάστημα που έχει συμφωνηθεί, μακάρι και νωρίτερα. Το λέω, μακάρι και νωρίτερα. Αυτονόητο είναι ότι αναστέλλονται τα έργα για το διάστημα. Μέχρι 10 μήνων, βάλτε το μέχρι 10 μήνων. Σε 2 μήνες να μην παίζουμε. Έχω υπεύθυνες θέσεις επιστημόνων που μου λένε σε 2-3 μήνες. Μέχρι εκπόνηση της μελέτης. Μέχρι εκπόνηση της μελέτης. Πρέπει να πάει 2 χρόνια, 3 χρόνια. Δηλαδή δεσμεύεται ο Υπουργός ότι αν υπάρχει ίδρυυση των κοινοτήτων αυτών όπως μέχρι τώρα, δεν θα πέσουν τα λίμματα στον Καλαμά, έστω και βιολογικά καθαρισμένο. Το παραδέχεστε κύριε Υπουργέ αυτό? Εγώ δεν είπα τίποτα. Όχι, λέω, εφόσον αναζητείτε λύση για ίδρυυση των κοινοτήτων, αν πέσουν τα λίμματα στον ποταμό Καλαμά, θεωρείτε ότι υπάρχει πρόβλημα για την ίδρυυση. Όχι, δεν έχετε καμία σχέση. Σήμερα υπάρχει πρόβλημα που δεν καθαρίζονται. Με συγχωρείτε, ακριβώς. Σήμερα υπάρχει πρόβλημα από τον Καλαμά. Ο Καλαμάς ρηπαίνεται, κύριε Αλεξίου. Αυτό είπα. Αντιμετωπίζουμε την περίπτωση ίδρυυσης από άλλες πηγές, προκειμένου να μην ιδρεύονται από τον Καλαμά. Διότι ρηπαίνεται σήμερα ο Καλαμάς. Όχι επειδή να διευκρινίσουμε λοιπόν χωρίς αυτά που είπε ο κ. Υπουργός. Πρώτον, σε σχέση με τη δήλωσή του. Οι Θεσπρωτοί τον περιμένουν με τις κασέτες της ομιλίας του, όπου δηλώνει ότι όταν γίνουμε εμείς κυβέρνηση δεν θα πέσουν τα λίμματα στο ποταμό Καλαμά. Σας προκαλούμε κύριε Υπουργέ να έρθετε στην Οικουμενίτσα να βάλουμε τις κασέτες από το μεγάφωνο. Ο δημοσιογράφος μάλιστα που δείχτηκε στην εφημερίδα, ο κύριος Νταΐς, ο οποίος είναι μέλος του ΕΣΟ και μέλος της Επιτροπής Αγώνα, και η θεσπρωτική εφημερίδα του έχουν αυτές τις δηλώσεις. Οπότε έρχεται θα σας υποδεχτούμε με τις κασέτες. Πρώτον. Δεύτερον, σε σχέση με τον κύριο Ντεντέσκι. Ο κύριος Ντεντέσκι δεν έκανε καμία μελέτη. Απλώς του επιδείχτηκαν τα στοιχεία των κυρίων και μέσα σε 5 μέρες παραμονής του στην Ελλάδα, από τις οποίες 1,5 βρέθηκε στα Γιάννενα, συναντήθηκε με τον Δήμαρχο Ιωαννίνη και τον Δήμαρχο Οικουμενίτσας, έκφρασε τελικά ο κύριος Ντεντέσκι τόσες επιφυλάξεις για τη λύση Καλαμά και στο τέλος μάλιστα προτείνει, έχουμε την έκθεση Ντεντέσκι, ότι πρέπει να γίνουν συμπληρωματικές έρευνες και αφού γίνουν αυτές μπορεί να πάρθει μια οριστική απόφαση
για τη διάθεση των αποβλήτων των Ιωαννίνων και την ασφαλή εκμετάλλευση των νερών του ποταμού Καλαμά. Άμα θέλετε, διαβάζω και άλλα στοιχεία από την έκθεση Τετένσκι, η οποία αποδεικνύει, συγγνώμη κύριε Υπουργέ. Ναι, όχι, αλλά μην χρησιμοποιούμε στοιχεία τα οποία δεν στέκονται. Όχι, μα και εγώ αυτά έχω εδώ πέρα. Είναι το τέλος του. Μπορεί μην πάμε σε ένα τέτοιο είδος συζήτηση. Για την ύπαρξη βαρέων μετάλλων τα οποία είναι επικίνδυνα, μιλάει για άλλα πράγματα και κάνει μια σειρά συγκεκριμένων προτάσεων. Δηλαδή, κακώς αναφέρεστε την πρόταση της Τετένσκι. Τρίτον, σε σχέση με τους φορείς. Ο κύριος Υπουργός βέβαια συναντήθηκε με εκείνους τους φορείς οι οποίοι ήταν ενάντια στον αγώνα μας. Και ανέφερα πιο μπροστά, ελέγχονται από συγκεκριμένες πολιτικές δυνάμεις, οι οποίες είναι ενάντια. Βέβαια, άμα συναντηθείς με τον Δήμαρχο Ιωαννίνων, με τον Δήμαρχο Ηγουμενίτσας, με την ΤΕΚ Θεσπρωτείας, η οποία ήταν ενάντια στον αγώνα τη στιγμή που 80 κοινότητες από τις 100 της Θεσπρωτείας είναι με την Επιτροπή Αγώνα, είναι λογικό αυτοί οι φορείς να σου πούν. Καλώς τα λες κύριε Υπουργέ, καλώς τα λες κυβέρνηση. Αν συναντάσαι λοιπόν με την Ένωση Γυναικών ή δεν ξέρω με ποιους άλλους φορείς οι οποίοι είναι ενάντια στον αγώνα, είναι λογικό οι φορείς αυτοί να απομένουν. Επιστρέψτε μου όμως, όχι με συγχωρείτε ένα λεπτό, δεν μπορούμε έτσι να διαβάσουμε. Ένα λεπτό με επιτρέψτε, ένα λεπτό. Πέραν αυτού, όσον αφορά την... γιατί καθυστέρησε η Επιτροπή Αγώνα να αναστείλει τις κινητοποιήσεις, μετά την συνεργασία πράγματι που είχαμε στο Υπουργείο στις 20 Σεπτεμβρίου, οι δηλώσεις του κυρίου Κουλούρη, τόσο στο συνέδριο της Κέρκυρας, όσο και μετά από αυτό μας έστειλε αυτό το κείμενο. Και στις θέσεις που έχει στην Ηγουμενίτσα είναι πολύ πιο προχωρημένες, γιατί μιλάνε ακριβώς ότι αν δεν βλάπτεται το περιβάλλον από τη νέα προτινόμενη εναλλακτική λύση, με τα χαρά θα δεχθεί η κυβέρνηση και θα χρηματοδοτήσει όσο και αν είναι το κόστος. Ο Υπουργός, αν κατάλαβα καλά, ισχυρίστηκε κύριε Κουφάλα ότι στην πρώτη σας επαφή είχε, έτσι τουλάχιστον είπε τώρα, εγώ δεν ήμουν εκεί, είχε λέει δεσμευτεί ότι εάν θα κάνετε και άλλη μελέτη εκτός αυτής που προβλέπει τον Καλαμά, συμφωνεί για πολλούς μήνες να μην προχωρήσουν τα έργα και θα το χρηματοδοτήσει το Υπουργείο και η μελέτη αυτή ισότιμα θα συνεκτιμηθεί με τις μέχρι τότε. Εκείνους που μέχρι τότε είχαν υπάρξει. Αυτό είπε ότι είναι εκείνο το οποίο είπε και τώρα ο κύριος Κουλούρης που υπήρξε αυτή η κατευθύνση. Αυτό είπε. Κάτι καινούριο στοιχείο. Σας παρακαλώ, μιλάει εσείς. Εγώ δεν διαφωνώ τελείως. Ο Υπουργός τα είπε ξεκάθαρα. Αυτή είναι ακριβώς η θέση. Την έχω μπροστά μου, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Λέω ότι ο κύριος Κουλούρης δεσμεύτηκε στην Κέρκυρα λίγο περισσότερο όσον αφορά το ότι αν είναι επιστημονικά τεκμηριωμένη η νέα εναλλακτική λύση, η κυβέρνηση με τα χαράς θα την υιοθετήσει και την χρηματοδοτήσει. Ανεξαρτήτως κόστου. Κάτι που δεν είχε υποθεί τότε. Και στην Ηγουμενίτσα, κύριε μισό λεπτό. Και στην Ηγουμενίτσα ο κύριος Κουλούρης προσθέτει ένα καινούργιο στοιχείο. Είναι το σημαντικότερο ίσως. Ότι μέχρι ότου παρουσιαστούν οι νέες μελέτες, οι οποίες έχουν ανατεθεί σε επιστημονικό φορέα από τις ΤΕΚ Θεσπρωτείας και Κέρκυρας, η κυβέρνηση δεν θεωρεί τον ποταμό Καλαμά ως τελικό αποδέκτη. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση μας είπε εμάς, στην Ηγουμενίτσα το είπε, και αυτό είναι το στοιχείο της υποχώρησης, δεν απέκλεισε τον Καλαμά, αλλά μέχρι ότου γίνουν οι μελέτες, πέραν του ότι δεν θα γίνουν τα έργα, δεσμεύεται πολιτικά. Και βέβαια αυτή είναι μια δέσμευση την οποία ο θεσπρωτικός λαός θα την ελέγξει σε τελευταία ανάλυση. Δεσμεύεται ότι δεν είναι ο ποταμός Καλαμάς αποδέκτης. Δηλαδή υπάρχει καινούριο στοιχείο